Γεια σας, είμαι η Μαρία και απόψε θα κάνουμε ανεβατά ή χατσαπούρι. Τα ανεβατά είναι κριτικά, είναι ζύμη με μαγιά με γέμιση τυρί και ψήνονται σε τηγάνι χωρίς λάδι, δηλαδή δεν τα τηγανίζουμε, τα ψήνουμε σε τηγάνι, βάζουμε πολύ λίγο βουτυράκι έτσι, λίγο για να... ας πούμε για να μην κολλάει, έτσι. Και τα χατσαπούρι είναι ακριβώς το ίδιο, μα ακριβώς το ίδιο. Η ονομασία βέβαια είναι στα γεωργιανά, χάτσα είναι το τυρί, πούρι είναι το ψωμί. Οπότε ψωμοτήρι. Εμείς τα λέμε εδώ ανεβατά στην Κρήτη. Και ελάτε να σας δείξω τι εύκολα γίνονται. Σε μία λεκάνη θα βάλω αλεύρι. Τώρα, εγώ έβαλα αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εάν εσείς θέλετε να το κάνετε μισό-μισό, όπως θέλετε, έτσι. Στο αλεύρι θα βάλω αλάτι και σε μία λεκανίτσα είχα το νερό, πρόσθεσα τη ζάχαρη, διέλυσα εκεί τη μαγιά, έριξα τώρα το ελαιόλαδο, το μισό ελαιόλαδο θα το ρίξω μέσα στη ζύμη. Το άλλο μισό θα το προσθέσω όταν θα ζυμώνω. Δηλαδή, σας έχω γράψει στη συνταγή 5 με 6 κουταλιές της σούπας λάδι, ελαιόλαδο. Τις 2-3 κουταλιές τις έβαλα μέσα στην ζύμη πριν να ζυμώσω και το άλλο το πρόσθεσα μετά. Τέλος πάντων, τώρα όπως είδατε έβαλα και το υπόλοιπο λάδι. Εγώ να πω την αλήθεια, όπως είδατε με το μάτι το έκανα, έτσι δεν το μέτρησα. Τέλος πάντων ζύμωσα καλά και το αφήνω στην άκρη για να φουσκώσει. Θα πάρει περίπου μία ώρα, μία και κάτι, έτσι τώρα κάνει κρύο, καθυστερούν πιο πολύ να φουσκώσουν τα ζυμάρια. Εν τω μεταξύ όσο φουσκώνει η ζύμη, εγώ θα τρίψω τα τυριά, θα χρησιμοποιήσω 2 ειδών τυριά, εγώ έβαλα 400 γραμμάρια φέτα, 400 γραμμάρια γκούντα. Τώρα εσείς άμα θέλετε να βάλετε κάποιο άλλο τυρί, εμάς μας ταιριάζει έτσι στην οικογένεια, δηλαδή αγαπάμε τη φέτα με την γκούντα ανακατεμένη. Αν εσείς θέλετε μπορείτε να βάλετε φέτα με μοτσαρέλα ή φέτα με ένταμ ή δεν ξέρω με ποιο άλλο τυρί, με κασέρι. Θέλετε να βάλετε 3 ειδών τυριά, αυτό θα το δείτε μόνοι σας, θα βάλετε ό,τι αρέσει σε εσάς και στην οικογένειά σας. Απλά επειδή εγώ έβαλα 400 γραμμάρια φέτα και 400 γραμμάρια γκούντα, σύνολο 800 γραμμάρια, εσείς περίπου θα πρέπει να υπολογίσετε τα τυριά που θα βάλετε, σε σύνολο να είναι 800 γραμμάρια. Θέλετε να βάλετε 300, 300 και 200, κάπως έτσι δηλαδή να το υπολογίζετε. Δεν πρέπει να είναι και πολύ το τυρί, γιατί το ζυμάρι που θα ανοίξουμε θα είναι λεπτό και αν έχουμε και πολύ τυρί και αυτό δεν είναι ωραίο, αλλά και από την άλλη όμως θα πρέπει να αισθανόμαστε και τις γεύσεις όλων των τυριών. Τέλος πάντων, να μην σας κουράζω με αυτό ίσως θα το βρείτε και μόνοι σας. Τώρα εδώ θα ζητήσω συγγνώμη γιατί πάλι κάτι έγινε, κάτι πάτησα, ξέρω εγώ τι έγινε και κάπως λίγο φωτεινό φαίνεται το βίντεο σε αυτό το σημείο. Αλλά θα συνεχίσω, θα κόψω τη ζύμη σε 8 κομμάτια. Θα κάνω μπαλάκια περίπου των 200-230 γραμμαρίων. Δεν τα ζύγισα, με το μάτι τα κόψα όπως βλέπετε και τα αφήνω στην άκρη λίγο έτσι να μαλακώσουν. Εν τω μεταξύ τα τυριά εγώ τα κάνω σε μπαλάκια. Όλο αυτό το μείγμα που βλέπετε είναι 800 γραμμάρια και εγώ τώρα το χωρίζω σε μπαλάκια, δηλαδή αν θα το σφίξετε λίγο το τυρί θα γίνει ένα μπαλάκι, να υπολογίσετε περίπου το κάθε μπαλάκι να είναι στα 100 γραμμάρια. Τώρα θα πάρω ένα μπαλάκι και θα ανοίξω τη ζύμη σε μέγεθος μιας πίτας για σουβλάκι, έτσι, ίσως και λίγο παραπάνω. Θα το ανοίξω, αλλά στις άκρες θα πατήσω με το πλάστη λίγο πιο πολύ για να γίνουν οι άκρες πιο λεπτές. Γιατί τώρα όπως θα δείτε που θα βάλω το τυρί μέσα και θα μαζέψω τη ζύμη, επειδή θα κάνει μια σούρα στο πάνω μέρος, να μην έχει πολύ ζύμη, το κάνω απλά πιο λεπτό, είναι πιο καλό για μετά ας πούμε όταν θα το φάμε. Δείτε τώρα, το έβαλα στη μέση και από πάνω από το τυρί θα μαζέψω το ζυμάρι, ας το πούμε σαν πλισέ, έτσι για να σας δώσω να καταλάβετε, και μετά θα το πατήσω και
αν θα ήταν πιο χοντρό η ζύμη σε εκείνο το σημείο, δεν θα ήταν ωραίο όταν θα το τρώμε, θα είναι σκέτο ζύμη, δεν θα έχει το τυρί. Τώρα θα το πατήσω λίγο με το χέρι, αλλά δεν θα το ανοίξω περισσότερο, θα το αφήσω να ξεκουραστεί, γιατί όταν ξεκουράζεται μια ζύμη, είναι μετά πιο εύκολο να την ανοίξουμε. Θα ξεκινήσω μια δεύτερη πίτα, πάλι θα το ανοίξω στο μέγεθος μιας πίτας για σουβλάκι και θα κάνω την ίδια διαδικασία. Θα βάλω στη μέση το τυρί, την μπάλα την μπάλα τυριού μάλλον, και επάνω θα το μαζέψω σαν μια σούρα, θα το κάνω γύρω γύρω περιμετρικά, μην το φοβάστε, δεν χρειάζεται να το πατήσετε μια από τη μια από την άλλη. Θα κάνουμε αυτή τη σούρα και θα το πατήσουμε, θα το ενώσουμε και επειδή είναι λεπτό σε εκείνο το σημείο η ζύμη, δεν θα είναι μετά άσχημο όταν θα το τρώμε. Θα το πατήσω και αυτό λίγο με το χέρι, θα το αφήσω στην άκρη. Θα πιάσω τώρα το άλλο, το πρώτο που έκανα, και θα το ανοίξω με ένα πλάστη, γιατί είναι πλέον, αφού έχει ξεκουραστεί, είναι πιο εύκολο να ανοίξει, και το ξανέφερα πάλι σε λίγο μεγαλύτερο από την πίτα για σουβλάκι, έτσι αρκετά λεπτό, για να μπορέσω μετά να το ψήσω στο τηγάνι. Εν τω μεταξύ, όσο ετοιμάζω εγώ τις πιτούλες αυτές, έχω βάλει το τηγάνι να ζεσταίνεται. Το τηγάνι που έχω είναι μαντεμένιο, οπότε αν είναι μαντεμένιο και το δικό σας, θα το βάλετε λίγο νωρίτερα για να ζεσταθεί καλά. Με ένα πινελάκι θα λείψετε πολύ λίγο το βούτυρο, το οποίο σας έδειξα πιο πριν λιωμένο, έτσι. Και τώρα σας το βάζω στο πολύ γρήγορο για να μην σας κουράζω με τη διαδικασία. Με το που θα δείτε να βγαίνουν κάποιες μικρές φουσκαλίτες, θα γυρίσετε την πίτα από την άλλη μεριά, θα αφήσετε 2-3 λεπτά να ψηθεί. Ξέχασα να σας πω ότι θα πρέπει να το βάλετε σε μέτρια φωτιά, για να μην σας αρπάξει, έτσι. Και θα είστε από πάνω, δεν θα πρέπει να το αφήσετε εκεί να φύγετε, θα τη γυρίσετε κι άλλη μια φορά και άλλη μια φορά, θα δείτε όταν θα πάρει έτσι ένα ωραίο ροδαλό ψημένο χρώμα. Θα λείψετε την πίτα με λίγο βουτυράκι, το αγιαλαδινό που σας έδειξα λίγο πιο πριν, το λιωμένο. Έτσι, τώρα είδατε τι ωραία που φούσκωσε, είναι επειδή είναι καλά κλεισμένη η ζύμη, ο αέρας έχει μαζευτεί μέσα, δεν μπορεί πουθενά να διαφύγει, γι' αυτό και φουσκώνει. Υπάρχει περίπτωση, αν το κάνετε εσείς, και να μην φουσκώσει, εμένα δεν μου φουσκώσαν όλα, να λέω την αλήθεια, απλά είναι ότι δεν είχε διέξοδο ο αέρας να περάσει, ο ατμός που μαζεύεται μέσα, γι' αυτό και φούσκωσε. Το να φουσκώσει δεν είναι απαραίτητο κριτήριο ότι έχει πετύχει, να μην περιμένετε δηλαδή ότι πρέπει να φουσκώσει. Εμένα απλά έτυχε και έγινε έτσι. Τέλος πάντων, αυτές είναι οι πρώτες, βασικά δεν είναι οι πρώτες ζύμες, οι πρώτες πίτες, είναι ότι πρόλαβα να πάρω, γιατί φτιάχνω και μου τα αρπάζουν κατευθείαν και τα τρώνε, γιατί αυτά τρώγονται ζεστά, να λέμε την αλήθεια. Πρόλαβα, πήρα αυτά τα δύο, λέω να σας τα δείξω και μετά ας κάνουν ό,τι θέλουν στο σπίτι να τα φάνε. Αυτά είναι για σήμερα, βασικά αυτά είναι μέχρι και αύριο, που μπορούμε να τρώμε τυρί και βούτυρο και αυγά. Φτιάξτε τα, δοκιμάστε τα, πείτε μου αν σας άρεσαν, εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Σας φιλώ γλυκά, γεια!